ποίηση, μοίηση, τέχνη μαγική, ταξίδι εμπειρικό στο ιερό άβατο του νου, σεπτό προσκύνημα στον μουσόν το τέμπλο. Δύναμη δημιουργική που συντεριάζεις με ευελιξία μοναδική, συναίσθημα και λογική. Η γραφή σου λακωνική, μα συνάμα ουσιαστική, φωτίζει της ανθρώπινης ύπαρξης κάθε πτυχή. Κι είναι ευλογημένος κείνος που μπορεί λέξεις να συναρμολογεί. Να κοιτά με συναισθήματα βαθιά την ανθρώπινη καρδιά.